Καλησπέρα, καλησπέρα αγαπητοί και αγαπημένοι φίλοι τηλεθεατές Star Βορείου Ελλάδος, παρεμβάσεις και φυσικά όχι τυχαίος τίτλος νομίζω αυτός της εκπομπής μας, γιατί κάθε μεσημέρι έχουμε κουβέντες με ανθρώπους οι οποίοι είτε από τη θέση την οποία κατέχουν, είτε από τη θέση την οποία ευελπιστούν κάποια στιγμή να κατέχουν στο άμεσο μέλλον ή οτιδήποτε άλλο, τοποθετούνται και λένε την άποψή τους παρεμβαίνοντας στα καλά, τα άσχημα ή στα ουδέτερα της καθημερινότητάς μας. Είδατε πώς παρενέβησαν οι αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το Sofa Gate. Το θίξαμε χθες έτσι ως εισαγωγή στην εκπομπή, αλλά είδατε με τι αργούς ρυθμούς αντιδρούν οι Ευρωπαίοι. Δεν έχουν τη δική μας βελτάδα, τη δική μας σπιρτάδα σε οτιδήποτε το ακούμε πριν το ακούσουμε. Ήδη βγαίνουμε έξω και προσπαθούμε να κάνουμε τις κινήσεις διαμαρτυρίας, να απαιτήσουμε, να τοποθετηθούμε και φυσικά να βγάλουμε συμπεράσματα. Οι Ευρωπαίοι σιγά σιγά. Και να μην το πω όπως το λένε οι γείτονες, για βάς. Παρεμβάσεις κάνουν αυτοί με τον δικό τους τρόπο, αλλά παρεμβάσεις με πολύ γρήγορους ρυθμούς κάνει ο Αντιδήμαρχος Πρασίνου και Πολιτικής Προστασίας στο Δήμο Δράμας. Είναι εκ των πολλών ή ολίγων, θα πω εγώ, τολμώ να το πω αυτό, που έχουν σηκώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό ψηλά τα μανίκια. Το καλησπερίζω χωρίς να το κολακεύω λέγοντας το αυτό, γιατί όταν σηκώνει κάποιος ψηλά τα μανίκια σημαίνει ότι έχει ή πολύ όρεξη ή και εξαιτίας της καρέκλας στην οποία κάθεται πρέπει να την βρει αυτή την όρεξη. Κύριε Μορφετίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Χριστανίδου. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, το κανάλι σας φυσικά και εσάς. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Είπα, δεν κάνω κομπλιμέντα, σας το είπα από την αρχή. Απλώς... εγώ το θεώρησα σαν καλά λόγια να πω ότι κι εγώ ο κόσμος μας ψήφισε για να είμαστε σε επαγρύπνηση, να δουλεύουμε και να προσπαθούμε για το καλύτερο που αφορά το Δήμο μας και φυσικά τους πολίτες της Δράμας. Τώρα θα ρωτήσω κάτι έτσι εντελώς. Θα αναλαμβάνετε ξανά, εάν και εφόσον σας προτινόταν όταν πάυσει αυτή η θητεία, κύριε Μορφετίδη, μία τέτοια θέση? Αν είμαστε γεροί, ποτέ δεν λέω όχι και πάντα, το είπα και στο Δήμαρχο, όπου νομίζω ότι υπάρχει δυσκολία, εγώ είμαι εδώ. Ήταν υπόσχεση. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι τελικά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στα κοινά, κύριε Μορφετίδη, με την διάθεση να δουλέψουν και η δουλειά να φαίνεται, έτσι. Γιατί ο τομέας στον οποίο εσείς υποστηρίζετε, καλείστε να ανταπεξέλθετε, είναι ένας τομέας που τον βλέπουμε, θέλουμε, δεν θέλουμε. Και το άσχημό του και το καλό του. Ναι, ο τομέας είναι ο τομέας που λέμε της καθημερινότητας. Ναι. Όπως έχω πει και σε άλλες εκπομπές, το πρώτο πράγμα, την πρώτη πιο δύσκολη υπηρεσία είναι φυσικά η καθαριότητα. Και μετά είναι η υπηρεσία Πρασίνου. Είναι οι υπηρεσίες που έρχονται σε καθημερινή επαφή με τους πολίτες. Και με τη φύση, θα πω, κύριε Μορφετίδη. Γιατί η υπηρεσία Πρασίνου δεν είναι μόνο να βάζει γλαστράκια και λουλουδάκια. Νομίζω έρχεστε αντιμέτωποι με την φύση αυτή καθ' αυτή, η οποία είναι και πολλές φορές και έως και πολύ σκληρή. Κυρία Χριστανίδου, αν βάζει μόνο γλαστράκια και λουλουδάκια, θα ήμασταν όλο χαμόγελα και φωτογραφίες. Μάλιστα. Δυστυχώς είναι τόσες σπουδαίες εργασίες. Και τόσες πολλές οι ευθύνες που έχει αυτή η υπηρεσία, που χρειάζονται και τα λουδάκια και τα γλαστράκια, αλλά πρώτα κοιτάμε την πρόληψη, το να μην υπάρχει πρόβλημα με τους πολίτες, να προλαμβάνουμε καταστάσεις και από εκεί και πέρα και τα γλαστράκια χρειάζονται και τα λουδάκια και όλα. Ωραία. Λοιπόν, η πρόληψη, λέει ο κύριος Μορφετίδης, και πάμε να δούμε τι προλαμβάνει αυτή η υπηρεσία Πρασίνου και Πολιτικής Προστασίας στην φύση, που είπε ότι είναι σκληρή σε σχέση με τις ταχύτητες τις οποίες αυτή έρχεται και καλύπτει πολλές φορές, κύριε Μορφετίδη, κενά και δικές μας και αδιαφορία ίσως και διάφορες άλλες καταστάσεις. Με τι όπλα απέναντι σε αυτό το πολύ μεγάλο δυναμικό, να πω, της κατάκτησης, έρχεστε εσείς? Η υπηρεσία, όπως είπα και εγώ, είναι καθημερινά σε εγρήγορση. Είναι τόσες πολλές εργασίες και τόσα πολλά τα θέματα που ασχολείται. Ενδεικτικά θα πω ότι, ιδίως αυτή την εποχή που ξεκινήσαν και τα κουρέματα, πρώτο μέχρι τώρα είχαμε τα κλαδέματα, τώρα πάμε στα κουρέματα, μετά θα πάμε στα ποτίσματα, μετά θα πάμε στους καλωδιωτισμούς των πάρκων, μετά θα πάμε σε κάποιες παρεμβάσεις μέσα στα παρκάκια, είτε σε επισκευές είτε σε οτιδήποτε άλλο. Και φυσικά μετά θα πάμε και σε αυτό που φαίνεται ωραία και δίνει χαμόγελο, στις φυτεύσεις λουλουδιών, σε παρτέρια και σε άλλους χώρους. Και πάντοτε όμως, κύριε Μορφετίδη, όλα αυτά, όλοι αυτοί οι τομείς στους οποίους αναφερθήκατε, έχετε και το δικό μας βλέμμα,
τόσο της κριτικής, τόσο της παρέμβασης, τόσο όμως και της έτσι, επισήμανσης τυχόν λαθών κλπ. Και ταυτόχρονα δασαρχία, πολλά πράγματα. Πυροσβεστικές, ναι, δηλαδή, υγειονομικά, τα ναι, πάντα. Πώς γίνεται αυτό, η Υπηρεσία Πρασίνου πώς βρίσκει άκρη σε όλο αυτό το δεδαλώδες της Βρίσκει νομικής, άκρη ναι. με τον σωστό προγραμματισμό και φυσικά την ενημέρωση και τη συνεργασία. Μάλιστα. Απλά είναι τόσα πολλά τα θέματα που το λέω και πολλές φορές στο κουπί, όταν ασχολείσαι με πολλά πράγματα, έχεις πολλές εργασίες, μεγάλο όγκο δουλειάς, φυσικό είναι θα γίνουν και κάποια λάθη. Γι' αυτό, επειδή είμαστε εκτεθειμένοι συνέχεια έξω, εγώ το λέω, όποιος δουλεύει θα κάνει και κάποια λάθη. Από τα λάθη μαθαίνεις και διορθώνεις. Πιστεύω ότι μέχρι στιγμής είμαστε σε καλό επίπεδο, έχουμε κι εμείς κάνει τα λαθάκια μας, αλλά πιστεύω ότι στον όγκο δουλειάς που βγάζουμε είναι πολύ μικρά. Μάλιστα. Επειδή είστε έξω, για να ξεκινήσουμε από αυτό το κομμάτι που πραγματικά εδώ και ένα χρόνο νομίζω μας προβληματίζει ιδιαίτερα, αυτό το κομμάτι της πανδημίας, του COVID, και φυσικά είστε εκτεθειμένοι και εσείς και οι συνεργάτες σας, κύριε Μουρφετίδη, έτσι δεν είναι? Πώς τα βολέψετε και τα βολεύετε, να πω? Πώς τα βολεύουμε? Τηρώντας τους κανόνες προστασίας και υγιεινής. Και εδώ θέλω και εγώ να πω σε όλο τον κόσμο ότι η πανδημία δυστυχώς δεν έχει τελειώσει ακόμα. Πρέπει να προσέχουμε, οι πολίτες πρέπει να συνεχίσουν να τηρούν τα μέτρα, δεν πρέπει να επαναβαβόμαστε. Ευτυχώς ο Δήμος Δράμας και γενικότερα και ο νομός θα έλεγα ότι είμαστε σε καλό επίπεδο, αλλά αυτό μπορεί να αλλάξει από στιγμή σε στιγμή. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχει υπαγρύπνηση από τους πολίτες, να τηρούμε όσο μπορούμε τα μέτρα. Φυσικά τώρα μπήκε στο παιχνίδι, θα το πω έτσι, και ο εμβολιασμός, που είναι και αυτό ένα όπλο ενάντια στην πανδημία. Περιμένουμε και τον καιρό να καλυτερεύσει, που βλέπουμε αν και ο καιρός τραβάει χειμωνιάτικος που λέμε ακόμα. Σίγουρα θέλει προσοχή και τήρηση και πάνω απ' όλα η συνηθισμένη λέξη που ακούγεται συνέχεια, ατομική ευθύνη. Ατομική. Ο κόσμος έχει κουραστεί, τα μαγαζιά θα περιμένουν να ανοίξουν και δυστυχώς κρεμόμαστε σε μια κλωστή. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να τηρούμε τα μέτρα και πιστεύω ότι πολύ γρήγορα, αν τα τηρήσουμε όλοι, θα επανέλθουμε στην κανονικότητα. Επειδή είπατε για τον καιρό και επειδή και το αντικείμενό σας ένα κομμάτι είναι και αυτό της πολιτικής προστασίας, τα χιόνια πάλι μέσα Απριλίου είμαστε. Στις πρόποδες ναι, του Φαλακρού έχουν φτάσει. Τις τελευταίες δύο μέρες έχουμε ναι. χειμωνιάτικο καιρό. Ναι. Ευτυχώς δεν είχαμε προβλήματα. Υπήρχε επαφή και χθες και σήμερα με τους προέδρους του μακρινών χωριών, του Ορεινού Ογκού, δηλαδή και με τον κύριο Σαλονίτη Καβωτής και με τον κύριο Γραμματικό του Σιδερνέρου και με τον κύριο Κουμάτογλου. Από το Μακρυπλάι, οι άνθρωποι ήταν πάνω στα χωριά. Οι δύο κατεβήκαν σήμερα, που λέει Μιχάλη, από το πρωί δεν υπάρχει πρόβλημα. Πέσανε χιόνια μέσα στους οικισμούς, αλλά οι δρόμοι είναι ανοιχτοί. Και από ό,τι πληροφορήθηκα, και η περιφέρεια σήμερα έστειλε προληπτικά την αλατιέρα στην περιοχή του Λουμπάρ να ρίξει εκεί λίγο αλάτι, γιατί είναι 2-3 σημεία που μπορεί να δημιουργηθεί κίνδυνος. Και όλα καλά. Φέτος, δηλαδή, πιστεύω ότι είχαμε κάποιες δύσκολες μέρες, αλλά η υπηρεσία ήταν προετοιμασμένη και φυσικά. Δεν αντιμετώπισε ιδιαίτερα προβλήματα. Σε αυτό συνετέλεσε και η κατά καιρούς παρέμβαση, δηλαδή κάθε φορά γίνεται και μια κάποια μικρή ή μεγάλου ας πούμε, επίπεδου παρέμβαση και όποτε έχουμε. Σίγουρα. Καταρχήν το χειμώνα έχουμε εκτός από τα χιόνια έχουμε και πλημμυρικά φαινόμενα. Φέτος έγινε μια πολύ σωστή δουλειά. Κλαδευτήκανε όσο το δυνατόν τα περισσότερα δέντρα, καθαριστήκανε τα φρεάτια, γίνανε κάποια πρόσθετα φρεάτια στη σωστή κατεύθυνση και με αποτέλεσμα. Γιατί τελευταία είχαμε κάποιες έντονες βροχές και δεν είχαμε το παραμικρό πρόβλημα. Μάλιστα, σταδιακά λέτε ότι όλες αυτές οι παρεμβάσεις βοηθούν στην αποφυγή τυχόν άλλων ναι. φορών που θα έχουμε άσχημα. Και έτσι εσίως πέρασε αυτή η χρονιά η χειμερινή, ή πέρασε, είμαστε στο τέλος, ας πούμε. Και θα περιμένουμε τώρα, ήδη προετοιμαζόμαστε σαν υπηρεσία για την καλοκαιρινή περίοδο που ξεκινάει από 31 Μαΐου και είναι μέχρι 31 Οκτωβρίου. Ήδη η υπηρεσία έχει προετοιμαστεί ανάλογα. Να σας αναφέρω και ενδεικτικά, αν θέλετε, στο τι είμαστε προετοιμασμένοι. Φυσικά, φυσικά για να ξέρουμε. Ναι, φυσικά είμαι προετοιμασμένοι και φυσικά και πρωτού ήρθω εδώ είχα και αναλυτική ενημέρωση, γιατί άνθρωποι είμαστε. Από τα πολλά που έχουμε, από το πριν είμαστε σε εγρήγορση, μπορεί να μας ξεφύγει κάτι. Να προσπαθήσουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο όσο το δυνατόν πιο αναλυτικά. Θα προχωρήσουμε στην πρόσληψη 6 πυροφυλάκων. Ξεκίνησαν διαδικασίες του διαγωνισμού για την αντιπυρική προστασία, δηλαδή θα βγει κάποιος ανάδοχος μετά από δημοπρασία, θα πάρει τη δημοπρασία. Μέσα σε αυτή τη δημοπρασία είναι η ευθύνη των περιαστικών αδοσών, είναι η ευθύνη κάποιων οικοπαίδων. Εδώ να πω, να κάνω μια μεγάλη παρένθεση. Η υπηρεσία πέρσι αντιμετώπισε θέματα με πολλά οικόπαιδα
Κατά κύριο λόγο, ρίξαμε το βάρος στα δικά μας τα οικόπεδα του Δήμου και από εκεί και πέρα, αφού δεχτήκαμε πάρα πολλές καταγγελίες, είναι αυτό που λέμε. Όταν ο κόσμος βλέπει ότι γίνεται μια δουλειά και προχωράει μια υπηρεσία, δουλεύει, τόσο μεγαλώνει η δουλειά. Με αποτέλεσμα να μπούμε σε μια διαδικασία να κάνουμε καταγραφές οικοπαίδων ιδιωτικών, να μπούμε στη διαδικασία που προβλέπεται από τον νόμο ότι πρέπει να ενημερωθούν, τους δίνεται το χρονικό περιθώριο 15 έως 20 μέρες να καθαριστούν τα οικόπεδα. Να ενημερώσω όμως εδώ, είχαμε μια συζήτηση και με την πυροσβεστική δράμα. Έχει αλλάξει η νομοθεσία στα πρόστιμα και από την πυροσβεστική. Και μου είπαν οι άνθρωποι, ουέ και αλίμονο, αν κάποιο οικόπεδο πάρει φωτιά ή δημιουργήσει θέματα πυρκαγιάς, τα πρόστιμα είναι πλέον πολύ μεγάλα από την πυροσβεστική. Σε περίπτωση φωτιάς. Και γι' αυτό φυσικά μιλάμε για τον αστικό ιστό, έτσι δεν είναι? Μιλάμε για τον αστικό ιστό. Όχι για τα χαρακτηρισμένα, ναι, και αγροτεμάχια κτλ. Όχι, μιλάμε για εντός της πόλης. Για εντός της πόλης. Δηλαδή τώρα και ένα αγροτεμάχιο να πάρει φωτιά να κάνει, εντάξει. Δεν είναι, εδώ μιλάμε για κίνδυνο μέσα στην πόλη να δημιουργηθούν. Δίπλα-δίπλα τα σπίτια. Μέχρι να χαθούν και ζωές, ναι, κυρία Γηγή. Και εμείς προσπαθούμε να ενημερώνουμε τον κόσμο. Η υπηρεσία είναι έτοιμη. Έχουμε βάλει και ένα κονδύλιο για καθαρισμό οικοπαίδων. Σε πρώτη φάση που θα καθαρίσουμε τα δικά μας τα οικόπεδα, που είναι υποχρέωσή μας. Και μετά θα μπούμε στη διαδικασία της ενημέρωσης. Βέβαια, κατόπιν καταγγελιών, γιατί δεν μπορούμε σε αυθαίρετα να πηγαίνουμε να μπαίνουμε σε κάποιο οικόπεδο μας για να το καθαρίζουμε. Υπάρχει μια διαδικασία με την νομική μας σύμβουλο, με στοιχεία από το υποδικό φυλάκιο και να πούμε στο να καθαρίσουμε τα οικόπεδα. Ναι, γιατί κύριε Μορφετίδη, υπάρχουν και ιδιοκτησίες οι οποίες είτε έχουν εκλείψει ιδιοκτήτες, δεν υπάρχουν δικαιούχοι, ναι, είναι δηλαδή κάποια πράγματα μέσα στον αστικό ιστό που εκεί τι γίνεται, γιατί εκεί εμπλέκονται τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Εκεί τι γίνεται, ναι, εκεί, όταν δεν υπάρχουν. Κυρία Χριστανδού, ναι, έχουμε και τέτοια προβλήματα. Ναι. Ευτυχώς είναι λίγα. Είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις. Ας πούμε, υπάρχει περίπτωση που οι άνθρωποι λείπουν χρόνια στη Γερμανία, έχουν πεθάνει οι γονείς που μένουν εδώ, ναι, δεν έχουν έρθει πίσω κάποια χρόνια. Ναι. Εκεί παρεμβαίνει ο Δήμος. Μάλιστα. Άρα ο Δήμος χρειάζεται να παρεμβαίνει, είτε, δηλαδή να ψάχνετε τους τρόπους να παρέμβετε και σε ιδιοκτησίες όταν και εφόσον δεν υπάρχει όχι ενδιαφέρον, μπορεί να μην υπάρχει καν και ιδιοκτήτης εν ζωή. Κύριε Μορφετίδη, είπατε ότι μπήκατε σε μια διαδικασία να έχετε ανθρώπους κλπ. Τα 8 μήνα τα οποία εσείς έχετε αυτή τη στιγμή και παρατείνεται η παρουσία τους, ναι, η εργασιακή τους, να πω, σχέση, σας εξυπηρετεί αυτό, δηλαδή σε καιρό που είναι... Δυστυχώς, θα το πω έτσι, δυστυχώς, ναι, για να μην πω ευτυχώς, δυστυχώς είναι τα 8 μήνα, θα τους έχουμε για 8 μήνες τους ανθρώπους. Βέβαια γίνεται μια προσπάθεια από τους δημάρχους προς την κεντρική εξουσία για κάποια παράταση. Χωρίς τα 8 μήνα, κυρία Χριστανίδου, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ούτε το ένα δεύτερο από ό,τι βλέπετε αυτή τη στιγμή στην πόλη μας και στις τοπικές κοινότητες. Κύριε Μορφετίδη, έχοντας την εμπειρία της διοίκησης, είστε για δεύτερη τετραετία ενεργός δυναμικά στα πράγματα της διοίκησης του Δήμου, θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή ως συνήθως η εργασία η δική σας, αυτά είναι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να έχουν μία, να γνωρίζουν το πώς θα λειτουργήσουν μηχανήματα κτλ. Υπάρχει δυνατότητα να στελεχωθούν ανάλογες υπηρεσίες των Δήμων, γενικώς μιλώ με προσωπικό, όχι οκτάμινο, αλλά μόνιμο, που να μπορεί όντως να παρέχει αυτές τις ανάγκες, να καλύπτει τις ανάγκες σας? Ναι, δυστυχώς είμαστε στη δύσκολη θέση τώρα να έχουμε έλλειψη προσωπικού. Αλλά με το τμήμα προγραμματισμού έχουν γίνει απαραίτητες ενέργειες. Πιστεύω θα σε σύντομο χρονικό διάστημα, δεν ξέρω βέβαια πόσο θα είναι αυτό, θα πάρουμε κάποιους ανθρώπους εξειδικευμένους. Να τονίσω ότι περιμένουμε και το πρόγραμμα το 55-67 για 2 χρόνια που είναι μέσω του ΑΕΔ. Το περιμένουμε γι' αυτό πώς και πώς, γιατί θα μας έρθουν 15 άτομα στο Δήμο που είναι εξειδικευμένα κάποια. Δηλαδή είναι αυτό που λέτε. Mm-hmm. Θα έρθουν στην υπηρεσία σαν υδραυλικός, σαν εργάτης, σαν οικοδόμος, σαν οτιδήποτε. Mm-hmm. Και θα πιάσουν τόπο. Με αποτέλεσμα αυτό θα μας βοηθήσει σε κάποια φάση, αλλά πρέπει να πάρουμε και μόνιμο προσωπικό. Και από ό,τι έχω πληροφορηθεί και με τον κύριο Τάσου, έχουν γίνει οι προτάσεις και είναι θέμα κεντρικής εξουσίας βέβαια, γιατί όπως ξέρετε περνάμε και τα τελευταία χρόνια. Από τη μια κρίση στην άλλη. Από τη μια κρίση στην άλλη και όλα πάνε πίσω. Κύριε Μορφετίδη, σχετικά με τα δέντρα, επειδή μπήκαμε σε μια διαδικασία να έχουμε πτώσεις από κακοκαιρίες και όλα αυτά και φυσικά να εκριζώσετε σε πολλές των περιπτώσεων, όχι μόνο να κόψετε. Υπάρχει κάποιος κανονισμός τον οποίο μπορούμε από εδώ και μετά να το βάλουμε σε ισχύ, ώστε να μην γίνονται φυτεύσεις δέντρων σε πεζοδρόμια, τα οποία, εντάξει, εγώ θέλω να βάλω κάτι, αλλά είναι δημόσιος χώρος, δημοτικός. Πώς μπορούμε αυτό να το, από εδώ και μετά μπορούμε να το δρομολογήσουμε? Από εδώ και μετά σίγουρα μπορούμε να το δρομολογήσουμε. Εμείς ό,τι παρεμβάσεις έχουμε κάνει μέχρι τώρα σε δέντρα, είναι δέντρα που έχουν φυτευτεί πριν πολλά χρόνια.
Δηλαδή είτε είναι Πεύκα, είτε είναι Κυπαρίσια, είτε είναι ελιές. Άμα δείτε έχουν πώς τα πεζοδρόμια έχουν γεμίσει ελιές και δεν υπάρχει πρόσβαση στον κόσμο. Αναγκαστικά είμαστε τόσο στο σημείο να γίνονται πτώσεις. Όπως να τονίσω και μέσα σε σχολεία, μέσα σε άλλους χώρους έχουν φυτευτεί δέντρα που είναι άκρως επικίνδυνα. Η υπηρεσία έχουμε πάρει απόφαση ότι ό,τι δέντρο βγαίνει θα αντικαθίσταται με το κατάλληλο. Με το κατάλληλο δέντρο, με το δέντρο που μας προτείνει η υπηρεσία. Γιατί εγώ δεν είμαι σε θέση να πω ότι βγάλουμε αυτό το δέντρο από εκεί, πρέπει να βάλουμε αυτό το δέντρο. Αυτό θα μας το υποδείξει η υπηρεσία και φυσικά θα κοιτάξουμε να βάζουμε δέντρα που να μην παίρνουν τόσο μεγάλο ύψος και να γίνονται επικίνδυνα. Και να μην έχουν και ριζώματα, έτσι δεν είναι, τέτοια που σηκώνουν πλακάκια και αυτά. Γιατί... Σήμερα κάναμε μια επίδειψη με τον προϊστάμενο της υπηρεσίας. Πήγαμε σε δύο νεκροταφεία και αντιμετωπίσαμε το εξής πρόβλημα. Βρήκαμε δέντρα 50 και 60 ετών που έχουν σηκώσει τάφους και είναι θέμα χρόνου όχι μόνο να χαλάσουν τάφους, να πέσουν και να κάνουν ζημιά και σε τάφους αλλά και σε κάποιους πολίτες που μπορεί να είναι εκεί ανυποψίαστοι και να πάει στο εξή, μπορεί να πέσει ένα δέντρο και να λένε όπου ήρθε αυτό. Φυσικά τέτοια δέντρα έχουμε στο πρώτο νεκροταφείο της Δράμας, κύριε Μορφετίδιου, Κολίγα, και το οποίο δεν είναι μόνο 50 χρόνων, είναι πολλών περισσότερων χρόνων νομίζω, γιατί η πρώτη σειρά εκεί, τα πρώτα νεκροταφεία που είχαμε μέχρι και τα στρατιωτικά είναι γεμάτη κυπαρίσια, τα οποία είναι εκατονταετίας θα πω. Απλά εμείς τώρα σαν υπηρεσία, επειδή βγάλαμε και κάποια δέντρα, έχουμε προγραμματίσει από τη στιγμή που θα έχουμε ανάδοχο εργοδάβο, ό,τι δέντρο, ιδίως μέσα στον κεντρικό ιστό της πόλης, έχει κοπεί ή έχει κάποιο πρόβλημα οτιδήποτε, θα αντικατασταθεί με το δέντρο που προβλέπεται να μπει από καθυπόδειξη της υπηρεσίας. Ούτως ώστε να μπορούμε κι εμείς να είμαστε σωστοί και στο μέλλον να μην υπάρχουν τα ίδια προβλήματα. Αυτό ακριβώς, γιατί η φύση είπαμε. Εμείς είμαστε φύση... σήμερα μετά από 20, 30 χρόνια, 40 χρόνια. Ναι, αλλά τα δέντρα θα είναι εκεί. Και καλό είναι να έχουμε την πρόβλεψη ώστε και να μην λείψει το πράσινο που είναι οξυγόνο, αλλά και να μην υπάρχουν πραγματικά προβλήματα. Γιατί και τα ριζώματα δημιουργούν προβλήματα και στη ΔΕΙΑΔ, σε όλες τις υπηρεσίες, έτσι δεν είναι. Δεν είναι μόνο η σπάνια. Έχουμε προβεί το τελευταίο διάστημα σε κοπές ελιών που είναι φυτευμένες πάνω σε πεζοδρόμια και από κάτω περνάνε οι σωλήνες της ΔΕΙΑΔ. Είναι δηλαδή η ΔΕΗ, τα καλώδια, όλα αυτά είναι προβλήματα τα οποία είναι καλό όποιος από εμάς θέλει να κάνει κάτι να συνεργάζεται με την υπηρεσία σας, κύριε Μορφετίδη. Δώστε μας λίγο αυτό. Ναι. Βέβαια, η υπηρεσία, θα δώσω και τα δύο τα τηλέφωνα τώρα ζωντανά. Είναι το 2521-350-650 και το 2521-350-626. Για οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει με δέντρα, με κλαδιά, με οτιδήποτε, μπορεί να ενημερώνει τις υπηρεσίες, να πηγαίνει η υπηρεσία να κάνει αυτοψία και να κρίνει το τι πρέπει να γίνει. Και φυσικά πηγαίνω κι εγώ για να έχω κι εγώ ο ίδιος μια εικόνα. Για να μαθαίνω κι εγώ, γιατί είπαμε, όσο δουλεύεις, μαθαίνεις. Επειδή σας βλέπουμε πολύ τελευταία, μέσω και των δελτίων ειδήσεων του Star Βόρειο Ελλάδος, κύριε Μορφετίδη, και εσάς, αλλά και τον κύριο Κυριακίδη, να είστε σε διάφορα αλσίλια, σε διάφορες περιοχές που και δεν είναι του Δήμου, και είναι στον αστικό ιστό, και τι γίνεται εδώ πέρα, πώς μπορείτε να παρέμβετε και τι αλήθεια ευελπιστούμε να προκύψει. Είναι και αυτό ένα πρόβλημα. Εμείς σαν Δήμος, γιατί οι πολίτες πάντα, ο πολίτης δεν ξέρω τώρα αν θα μιλήσουμε για το συγκεκριμένο του κέντρου, του πάρκου του στρατιώτη, οι πολίτες δεν ξέρουν, δεν τους ενδιαφέρει, πάνε σε έναν χώρο, σου λέει τι χάρη είναι αυτό, σπασμένα παγκάκια, βρωμιά, ακούρευτα χόρτα, δέντρα. Και λέει ο Δήμος, τι κάνει ο Δήμος, ή πάνε ας πούμε στο γορίλο που περπατάνε μέσα στους... στο αλυσίδιο και βλέπουν μια κατάσταση άσχημη. Δεν τον νοιάζει τον πολίτη αν είναι το δασαρχείο, αν είναι τη κτηματική, αν είναι και εγώ δεν ξέρω ποιανού. Τον νοιάζει ότι ο Δήμος, ποιον θα πάρουμε, τον Κυριακίδη, τον Μορβετίδη, τον Καψιμάλη, τον οποιοδήποτε ξέρουν, ας πούμε, για να πούν το πρόβλημά τους. Εμείς, το λόγο μου, το τονίζω, αφού πρώτα ασχοληθήκαμε με όλα τα παρκάκια του Δήμου. Τη δική σας ευθύνη. Τη ευθύνη, ναι, γιατί είπαμε πρώτα του οίκου μας και μετά πολύ ευχαρίστω όπου μπορούμε. Να συνεισφέρουμε και εμείς με τις υπηρεσίες μας και πόσο μάλλον τώρα που έχουμε και τα οχτάμινα και έχουμε και χέρια και μπορούμε να κάνουμε παρεμβάσεις παντού. Υπάρχει μια καθημερινή, θα έλεγα, σχεδόν συνεργασία και με τον κύριο Κυριακίδη και με τον κύριο Καψιμάλη. Γενικά, με όλους όσοι είμαστε με αντικείμενα καθημερινότητας, δηλαδή που έχουμε σχέση με πάρκα, με παιδικές, με περιφράξεις, με οτιδήποτε. Και με την κυρία Τόλιο και προσπαθούμε. Όταν κάνουμε μια παρέμβαση κάπου, να ενημερώνει ο ένας τον άλλον ότι πήγαμε εκεί, εμείς κάναμε αυτό, αλλά υπάρχει και αυτό. Ένας να καλύπτει και να βοηθάει τον άλλον, φυσικά για τον καλό των πολιτών και του Δήμου. Είναι υποχρέωσή μας. Και όσο είμαστε πιο πολύ έξω, τόσο πια πολλά προβλήματα βλέπουμε και προσπαθούμε να λύσουμε.
Δεν τελειώνουν τα προβλήματα. Ο άγνωστος στρατιώτης τώρα τελικά τι γίνεται? Γιατί έχει δοθεί αρκετά μεγάλη έκθεση σε αυτό. Είναι μια πυκνοκατοικημένη περιοχή γύρω από τον άγνωστο στρατιώτη και ένα σημείο αναφοράς εδώ και χρόνια. Αλλά ξέρουμε όλοι, κύριε Μουρφετίδη, ότι ο άγνωστος στρατιώτης σαν έκταση δεν ανήκει στον Δήμο Δράμας. Ναι, ο άγνωστος στρατιώτης ανήκει στη Χτηματική. Ναι. Εδώ και πολλά χρόνια. Εγώ πιστεύω ότι το καλύτερο θα ήταν να παραχωρηθεί στο Δήμο. Γιατί τώρα εκεί γίνεται το εξής τραγεδαφικό. Mm. Υπάρχουν άνθρωποι που το αγαπάνε αυτό το μέρος. Προσπαθούν με τις δικές τους δυνάμεις, τις λιγοστές, να κάνουν κάτι, και υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πάνε εκεί και δημιουργούν μια πολύ άσχημη εικόνα. Με αποτέλεσμα, τουλάχιστον αν περιέλθει στο Δήμο, πιστεύω ότι εμείς θα έχουμε την επίβλεψη και την ευθύνη. Δεν θα πω την καθημερινή, την πιο τακτική. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα να μην χρειάζεται ούτε να μην πατρονόματα. Ο τάδε κύριος ο ένας, να μας ενοχλεί ο καθένας και να δει αυτό εκεί, αυτό και το άλλο. Να ξέρουμε ότι η υπηρεσία θα περάσει από εκεί μια-δύο φορές εβδομάδα, τρεις. Και από ό,τι ξέρω, τουλάχιστον η καθαριότητα, ο κ. Κυριακίδης έχει βάλει σε πρόγραμμα σε καθημερινή βάση να πηγαίνουν να καθαρίζονται. Μάλιστα. Ο χώρος. Αυτή η καθημερινή βάση που καθαρίζεται όμως, υπάρχει και πάρα πολύ μεγάλη πυκνότητα να την αλερώνουμε. Και αυτό εδώ είναι πραγματικά ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα για τις υπηρεσίες, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι δεν λέμε ότι είστε τέλειοι, ναι, αλλά εντάξει, δεν σας βοηθούμε όμως και να. Προσπαθούμε για το καλύτερο, κ. Κυριακίδη, αλλά το θέμα είναι ότι τώρα είναι και αυτή η πανδημία. Έχει δημιουργήσει αυτή την πίεση σε αυτούς τους χώρους. Mm-hmm. Δηλαδή, όλος ο κόσμος είναι μέσα στα σπίτια. Θα βγει, πού θα πάει? Απαγορεύεται να πάει στην καφετέρια, απαγορεύεται να πάει. Κορίλοπος, Αγία Βαρβάρα. Έτσι και αναγκαστικά ο κόσμος συσσωρεύεται σε χώρους. Και χελμού. Ναι, και χελμού. Συσσωρεύεται σε χώρους που δημιουργείται συνωθισμός. Όταν ένας χώρος τώρα είναι καθορισμένος για να έχει 4 καβαθάκια και 4 παγκάκια, και σε, δηλαδή για 20 άτομα, για 30 άτομα, και πα εκεί το χώρο 50, 70, 100 άτομα, φυσικό είναι και τα καβαθάκια να μην επαρκούν και τα παγκάκια να μην επαρκούν, να υπάρχει συνωθισμός. Και να δημιουργείται μια άσχημη εικόνα που τη βλέπουμε την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Και εμείς τρέχουμε να προλάβουμε mm-hmm. την επόμενη μέρα για να δημιουργήσουμε την καλύτερη κατάσταση, να πάει ο κόσμος να ξαναβρει. Να τα ξαναλερώσει, και είναι ένας κύκλος ο οποίος νομίζω συνεχίζεται. Δυστυχώς, αυτή είναι η καθημερινότητα. Να πάμε όμως σε αυτή την όμορφη εικόνα που λέτε, κύριε Μουρφετίδη, και είπαμε από την αρχή ότι θέλετε να δημιουργήσετε. Η Άνοιξη έρχεται. Η Άνοιξη έχετε τη δική σας δυναμική, αλλά τα πάρκα μας. Ένα περίεργο που πολλοί από εμάς λέμε στο εξωτερικό, γιατί τα πάρκα είναι πάντοτε ανθισμένα, γιατί είναι λουλουδιασμένα, γιατί είναι έτσι, γιατί είναι αλλιώς και δεν είναι εδώ. Για δώστε μας εσείς τη δική σας εξήγηση ή μετάφραση. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με το δικό μου σκεπτικό, γιατί με αυτό το σκεπτικό ξεκίνησα και μπήκα σε αυτή την υπηρεσία. Είπα, έχουμε τα πάρκα μας. Πρώτο μας μέλημα είναι η ασφάλεια των ανθρώπων που πηγαίνουν και κάτω στα πάρκα. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που κοιτάμε είναι να κλαδεμένα τα δέντρα. Να μην πάει πάτηση κυριαρχική. Και φυσήξει. Με ένα παιδάκι από κάτω και φυσήξει. Πέσει ένα κλαδί σας ρέτη και δείτε τώρα τι έγινε. Είχαμε ανάλογα, ναι, νομίζω, περιστατικά. Είχαμε. Ευτυχώς σπάνια. Ναι. Να είναι τα παγκάκια τακτοποιημένα, να είναι κουρεμένα. Τα λουλούδια να είναι, θα χρησιμοποιήσω ορολογία της υπηρεσίας, να έχουν περάσει μπουρντούρα. Δηλαδή να είναι κλαδεμένα, να έχουν ωραία σήματα. Και από εκεί και πέρα την κατάλληλη εποχή, φυσικά όταν έχουμε και ανάδοχο, να πηγαίνει η υπηρεσία, να φυτεύει τα λουλουδάκια και να δίνουμε ένα άλλο χρώμα και μια άλλη διάσταση σε αυτόν τον χώρο. Να κάνουμε και μια ακόμα παρατήρηση, να πω ότι φέτος κάναμε 1,5 μήνα, με τη βοήθεια των οκταμήνων βέβαια, ασχοληθήκαμε με την περιοχή της Αγίας Βαρβάρας. Πιστεύω, χωρίς να φυτευτούν λουλούδια ακόμα, χωρίς να γίνεται οτιδήποτε παρέμβαση άλλη, είναι ένας χώρος που πας, δεν θα πω ότι ηρεμείς, πας και απολαμβάνεις αυτό το τοπίο. Πάντως δηλαδή, χρειάζονται και κάποιες άλλες πιο δυναμικές παρεμβάσεις εκεί, πρέπει να πούμε, κύριε Μουρφετίδη. Οι δυναμικές παρεμβάσεις είναι αυτές που λέτε. Ναι. Το λουλούδι που δίνει χρώμα και τα φυτά. Εντάξει. Θα γίνουν και αυτές, κυρία Χριστανίδου, αλλά στην εποχή τους. Δηλαδή τώρα πιστεύω τον άλλο μήνα να ξεκινήσουμε να βάζουμε τα λουδάκια μας. Τα λουδάκια μας, τα οποία θα παραμένουν στέλνους, γιατί έχουμε γίνει πολλές φορές και εμείς ως Στάρβορειο Ελλάδος, έτσι, έχουμε καταγράψει το βράδυ, το μεσημέρι να είναι γεμάτο λουλούδια ένας χώρος και την άλλη μέρα να λείπουν αρκετά. Δεν είναι κάτι το οποίο σας... Δυστυχώς είναι και αυτό ένα φαινόμενο. Υπάρχουν πολλοί πολίτες, δεν ξέρω γιατί, για λουλουδάκια αξίας μηδαμινής, να το πω έτσι, το κάνουν από... Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω από συνήθεια, από... Δεν βρίσκουν την κατάλληλη λέξη. Εντάξει, ενθύμιο. Βάλαμε σε κάποια σημεία, κυρία Χριστανίδου, λουλούδια, τα βάλαμε 2 και 3 φορές και ξαφανιστήκανε. Και μεταξύ σοβαρού και αστού είπα, παιδιά, να βάλουμε ψεύτικα λουλούδια ή να τα βιδώσουμε εκεί. Και εκεί να τα παίρνουμε. Να πάρουν και το παρτέρι, άμα είναι,
Γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση. Κύριε Μουρφετίδη, επειδή το κομμάτι των νεκροταφείων σε σχέση με τα δέντρα το περάσαμε, αλλά εγώ θέλω να πάμε λίγο στην απόφαση που πάρθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο. Λίγο αυτό πρέπει να το συζητήσουμε στον λίγο χρόνο. Για πείτε μας λίγο, μια απόφαση η οποία νομίζω ότι λύνει κατά κάποιο τρόπο κάποια. Ναι, για πείτε πήραμε μια απόφαση, θα πω πρώτα και την περσινή απόφαση. Ναι. Η υπηρεσία μου, φυσικά να τους πω και εγώ συγχαρητήρια, δέχτηκα συγχαρητήρια από όλες τις δημοτικές παρατάξεις. Αυτό με τιμάει και εμένα και την υπηρεσία μου και μας δίνει κουράγιο και θάρρος να συνεχίσουμε. Προχωρήσαμε σε μια μελέτη εμπεριστατωμένη με στοιχεία. Mm-hmm. Κάναμε 180 με 185 ανακομιδές πέρσι. Ναι. Δημιουργηθήκαν, εγώ θέλω να τα δω, κύριε Χριστάνιδο, όπως έγιναν τα πράγματα. Είχαμε 2-3 προβλήματα που γίνανε από λάθη των υπαλλήλων. Ευτυχώς τα λύσαμε και αυτά. Φέτος η υπηρεσία ξαναμπήκε στην ίδια διαδικασία, την ίδια μελέτη. Να ευχαριστήσω όλες τις παρατάξεις, mm-hmm. γιατί αναγνωρίζουν το έργο μας και θα ξεκινήσουμε την ανακομιδή άλλων 200 τάφων. Μάλιστα. Και στα Α και στα Β. Φυσικά τα περισσότερα είναι στα Α γιατί είναι πιο μεγάλα. Ναι, είναι μεγάλα. Και κατά κάποιο τρόπο δίνουμε μεγάλες ανάσες για τα επόμενα 2-3 χρόνια στα νεκροταφεία μας. Μέχρι να βρούμε λύση για κάτι άλλο, το οποίο και αυτό, όπως πολλά άλλα πράγματα. Και αυτό προχωράει, κυρία Χριστανίδου. Ήδη γίνανε οι κατάλληλες μελέτες. Έχει προχωρήσει από την υπηρεσία μου του περιβάλλοντος η μελέτη. Περιμένουμε τώρα, ήρθε η απάντηση και από το ΑΣΑΡΧΙΟ και από την αρχαιολογία για ένα συγκεκριμένο χώρο που προτάθηκε. Και τώρα περιμένουμε την πολυοδομία και τις τεχνικές υπηρεσίες. Δηλαδή μπήκε και αυτό κατά σε μια σειρά. Τρόπο, ναι. Τώρα σας λέω, δεν μπορώ να σας πω τι. Σε ένα χρόνο, σε δύο. Πιστεύω ότι όταν μπαίνει κάτι σε μια σειρά θα τελειώσει. Αφού ξεκίνησε, ας πιστέψουμε ότι κάποια στιγμή, όσο γίνεται πιο γρήγορα, θα τελειώσει. Και για να πάμε λίγο τώρα σε άλλα πράγματα, κύριε Μουρφετίδη. Εντάξει, είστε ενεργός σε αυτά. Είπαμε λίγο πολύ το τι γίνεται σε σχέση με το αντικείμενο που υπηρετείτε. Να πάμε τώρα στο εάν και εφόσον, πώς βλέπετε μάλλον τα πράγματα για την επόμενη φορά. Γιατί αρχίζει νέος εκλογικός νόμος, έτσι. Νέες παρατάξεις άρχισαν να κυοφορούνται. Δεν το λέω εγώ, τα ακούτε όλοι, έτσι δεν είναι. Έτσι. Δώστε μας λίγο τη δική σας άποψη, θέση σε σχέση με τις νέες προοπτικές που ανοίγονται στον Δήμο μας. Δυστυχώς αυτός ο καινούριος εκλογικός νόμος που προωθείται από την κυβέρνηση θα αλλάξει την κατάσταση γενικώς. Και βλέπω ότι άρχισε η προεκλογική περίοδος, άρχισε πολύ σύντομα. Δηλαδή έχουμε ανακοινώσεις και χθες από το κανάλι σας ο κύριος Καλλινικίδης δήλωσε ότι θα κατέβει αυτόνομος. Ο κύριος Μουσιάδης δήλωσε ότι θα κατέβει. Ότι δημιουργεί παράταξη. Αυτό δημιουργείται, εγώ πιστεύω, δεν είναι σωστός εκλογικός νόμος. Mm-hmm. Θα πω τη δική μου προσωπική άποψη, που την πιστεύω. Mm-hmm. Πρέπει, αλλά να κατεβούν τα ψηφοδέλτια. Χώρια δήμαρχοι, χώρια δημοτικοί συμβούλοι. Αυτό θα ήταν το ό,τι πιο δημοκρατικό και ό,τι πιο καλύτερο για τον πολίτη. Γιατί ο πολίτης πλέον θα αποφασίζει και θα ψηφίζει απελευθερωμένος. Mm-hmm. Τώρα δημιουργείται το εξής πρόβλημα. Με αυτόν τον νόμο θα γίνουν μεγάλοι συνδυασμοί. Ναι. Με αποτέλεσμα και τα χωριά, οι κοινότητες θα μπουν κάτω από το κεντρικό σχεδιασμό, την κεντρική παράταξη, την κάθε μία. Με αποτέλεσμα, πολλοί υποψήφοι, οι κοινωνίες είναι μικρές, θα δημιουργηθούν πολλά προβλήματα μέσα στις κοινωνίες, να μην πω μέσα στις συγγενείς, να σας το πω έτσι πιο λαϊκά, να το καταλάβει και ο κόσμος. Και όποιος αντέξει, τώρα να πω τι να πω, καταλαβαίνετε. Για μένα αυτό είναι λάθος. Μακάρι να μπορούμε, αλλά πιστεύω ότι δεν πρόκειται να διορθωθεί η κατάσταση. Έγινε το πρώτο βήμα, για μένα ήταν στη σωστή κατεύθυνση αυτό που έγινε. Απλά δεν θα συνεχιστεί και βλέπω ότι ξαναπάμε στην ίδια κατάσταση την προηγούμενη. Πιστεύετε ότι, δηλαδή, ο εκλογικός νόμος είναι αυτός που ενθαρρύνει, δημιουργεί διάφορες έτσι ανακοινώσεις σε σχέση με παρατάξεις ή η διάθεση του καθενός από μια θέση ισχύως να προσφέρει περισσότερο στα πράγματα, κύριε Μουρφετίδη? Το καλό είναι ότι υπάρχει πολλής κόσμος που θέλει να ασχοληθεί με τα κοινά, να βοηθήσει. Αυτό είναι το μόνο θετικό. Ναι. Αυτό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Σας είπα, το αρνητικό είναι ότι θα πρέπει να χρειαστούν πολλοί υποψήφοι. Ναι. Όταν υποχρεώνεις έναν αρχηγό μιας παράταξης να βρει 160 το λιγότερο μέχρι 230, δεν ξέρω πώς θα είναι το όριο. Δηλαδή, μιλάμε, θα έχουμε, αν έχουμε 5 παρατάξεις, θα έχουμε 1000 υποψηφίους. Φανταστείτε τώρα. Μου θυμίζει παλαιότερες πάλι. Να σας πω τώρα, σε ένα μικρό χωριό, να πω την καλύφη του. Θα έχει 4 παρατάξεις. Θα έχει 150 υποψηφίους. Το χωριό. Ναι. Ποιος θα ψηφίσει ποιον και τι θα γίνει. Δηλαδή, και χώρια που δημιουργούνται και άλλα προβλήματα, όπως σας είπα, με συγγενείς, με γνωστούς, με φίλους. Δηλαδή, αυτό δεν είναι σωστό, πιστεύω, και θα περάσουν πολλά χρόνια όμως. Για να καταλάβουν κάποιοι αυτοί που μας διοικούν και μας χειρούν ότι πρέπει να αλλάξουμε.
Τι θέση, δηλαδή, κοιτάξτε, είστε ένας, δηλαδή, βλέπετε αυτά τα πράγματα. Οι επικεφαλείς των Δήμων που συμμετέχουν στο Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, το Ανατάλλου κτλ. Έχουν κάνει τέτοιες κινήσεις για να συζητηθεί περισσότερο και πιο διεξοδικά αυτή η πρόταση νόμου, ή ικανοποιούνται προσδοκώντας την επανεκλογή? Εγώ πιστεύω ότι είναι καθαρά κυβερνητική απόφαση αυτή. Είναι υπέρ των δημάρχων της κυβέρνησης, ναι. Αλλά αυτό σας ζω ότι δημιουργεί πολλά προβλήματα. Αυτό συμφέρει και την παράταξή σας, έτσι όπως το θέτετε, ναι, κύριε Μουρφετίδη. Εγώ μιλάω αντικειμενικά, ναι, όμως. Εγώ θα είμαι ξεκάθαρος. Ναι. Εγώ είπα ότι το καλύτερο θα ήταν χώρια οι δήμαρχοι, χώρια η Δημοτική Συμβουλή. Από τη στιγμή που δεν γίνεται αυτό και γυρίζουμε στα ίδια, αναγκαστικά κι εμείς συστρατευόμαστε και λέμε ότι με αυτή την παράταξη μπορώ να προσφέρω πιο πολλά. Ναι, γίνεται μετά και η δική σας επιλογή. Απλά το πρόβλημα ότι υπάρχουν πολλοί υποψήφοι. Γιατί υποτίθεται ότι όλοι όσοι κατεβαίνουν και εκλέγονται, ναι, κυρία Χριστανίδου, εκείνο είναι το μυστικό, ότι εκλεγήκαμε 33 Δημοτική Συμβουλή. Ναι. Εμείς είμαστε εκεί πέρα μέσα για το καλό της πόλης, του χωριού μας. Μην βάζετε το χέρι σας στη φωτιά, κύριε Μουρφετίδη, ότι είστε όλοι για το καλό της πόλης και του χωριού. Εγώ μιλάω προσωπικά. Ναι, ναι. Και υποτίθεται ότι ο κόσμος μας ψηφίζει με αυτό το σκεπτικό. Ναι. Έτσι. Πρέπει εμείς να είμαστε εκεί, όπως είπε προχθές ο φίλος μου ο κύριος Γιορβάσης, είμαστε εδώ για να δίνουμε προβλήματα. Να βοηθάμε. Όπως είπε και ο κύριος Μητακάνης, ναι, μας είπε κάτι που δεν το ήξεραμε εμείς. Όπως είπε ο κύριος Τσιαμπούστης, δηλαδή, και σε πολλά πράγματα ο δήμαρχος, που ο δήμαρχος για μένα, μπράβο του και συγχαρητήρα του δίνω, είναι ο δήμαρχος των συνεργασιών. Γιατί το βλέπω ότι το χειρίζεται πολύ σωστά. Πολλές φορές έχουμε κάνει πίσω, γιατί καταλάβαμε και εμείς κάπου είχαμε κάποιες ατέλειες. Γι' αυτό είναι οι αντιπολιτεύσεις. Για να δημιουργούμε ένα κράμα και να πηγαίνει μπροστά ο Δήμος. Από εκεί πέρα, αν κάποιοι δεν το θέλουν αυτό, είναι αυτό που λέτε εσείς. Κάποιος είναι εκεί πέρα μέσα για να κάνει μόνο αντιπολίτευση. Ή κάποιος είναι για να λέει μόνο όχι, ή κάποιος είναι άλλος για να λέει και ναι, ναι να λέει μπροστά και όχι από πίσω. Ή όχι μπροστά και ναι από πίσω. Αυτό βλέπετε, κύριε Μουρφετίδη, να το αντιλαμβανόμαστε εμείς, η εκλογή, στο εκλογικό σώμα, σε σχέση όταν και εφόσον ζητηθεί όποια δική σας επανεκλογή κτλ. Βλέπετε το εκλογικό σώμα να τα επεξεργάζεται όλα αυτά, ή στη τελική πάλι γνωστός φίλος και έτσι πάμε? Δυστυχώς έτσι είναι. Το εκλογικό σώμα στο τέλος εγκλωβίζεται. Λίγοι είναι αυτοί που μπορούν να αποδράσουν από αυτή την τακτική. Ναι, γιατί σας λέω, θα παίξει ρόλο ο συγγενής, ο γείτονας, ο φίλος, ο κουμπάρος. Όλα αυτά είναι μέσα. Κινήσεις αυτές που έχουν ξεκινήσει σε αυτή τη χρονική περίοδο, κύριε Μουρφετίδη, πιστεύετε ότι θα λειτουργήσουν προς όφελος της παραγωγής έργου από την παρούσα δημοτική αρχή, ή θα την κάνουν να μπει και αυτήν σε μια διαδικασία αναζήτησης, εξασφάλισης, οπότε πάλι θα χαθούμε σε έναν προεκλογικό μαραθώνιο, να πω, όλοι μαζί, έτσι? Λοιπόν, εμείς επειδή μιλάμε με τον αρχηγό μας, τον Χρυσότατο Μαψάκου, πρώτο μας μέλημα είναι τα έργα μας. Γιατί θα είναι οι επόμενες χρονιές, οι χρονιές των μεγάλων έργων του Δήμου Δράμας. Εμείς οφείλουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε συγκεντρωμένοι εκεί. Από εκεί και πέρα, φυσικά έρχονται και εκλογές. Βέβαια, είναι νωρίς ακόμα, αλλά πρώτος μας στόχος είναι η υλοποίηση των έργων και η καθημερινότητα των πολιτών. Για να έχετε, λέτε, πρόσωπο, ναι, γιατί όταν κανείς διοικεί, νομίζω είτε και αυτός ο οποίος εκτίθεται ιδιαίτερα περισσότερο, έτσι δεν είναι? Ναι, και επειδή είμαστε εκτεθειμένοι συνέχεια, κυρία Κική, πιστεύω ότι αυτό το κομμάτι κατά κάποιο τρόπο θα το χειριστεί ο Δήμαρχος. Μάλιστα. Και εμείς θα βοηθήσουμε. Αλλά είπαμε, πρώτες μας αρχές είναι τα έργα και η καθημερινότητα, που πιστεύω θα πάμε πολύ καλά. Λοιπόν, έχουμε εδώ τον Αντιδήμαρχο Πρασίνου και Πολιτικής Προστασίας, ο κύριος Μιχάλης Μουρφετίδης. Νομίζω έχει αυτό τον ήπιο τρόπο να συζητά και να μας λέει πώς θα ομορφύνει την πόλη μας και να βάζει στο πίσω μέρος, πολύ πίσω, την προεκλογική περίοδο, για την οποία, όπως είπα προηγούμενα, άλλοι την έφεραν πάρα πολύ μπροστά, κύριε Μουρφετίδη. Εγώ νομίζω ότι δεν θέλετε να το συνεχίσουμε το θέμα σαν κουβέντα, αλλά και από την άλλη εγώ θα σας τσιγκλίσω και πάλι. Αυτό θα δημιουργήσει προβλήματα στην συνέχιση των εργασιών σας? Και πάλι θα το τονίσω. Γιατί βλέπουμε αντίρροπες δυνάμεις, ανθρώπους οι οποίοι βγήκαν και από τη δική σας παράταξη. Γιατί όχι, να μην το πω έτσι. Ναι. Δεν είναι κάτι το οποίο αποδυναμώνει τη δυναμική μιας παράταξης όταν από μέσα της βγαίνουν κάποιοι και λειτουργούν αλλιώς? Κυρία Αγική, εγώ δεν θα μπω σε αυτή τη λογική.
Εγώ από τη μια συγχαίρω αυτούς τους ανθρώπους, θα το ξαναπώ, και τον κύριο Μουσιάδη και τον κύριο Κανιακίδη που βγαίνουν και λένε ότι θα είμαστε υποψήφοι. Από εκεί και πέρα, είπαμε, εμάς στόχος μας είναι το έργο μας και η καθημερινότητα των πολιτών. Το τι θα γίνει μέχρι τότε έχουμε μπροστά μας. Γεροί να είμαστε, υγεία να έχουμε. Ωραία. Θα είμαστε όλοι εδώ, πιστεύω, και θα τα ξαναπούμε. Θα τα ξαναπούμε, θα τα λέμε. Δεν κλείνουμε τώρα. Έχουμε λίγο χρόνο ακόμη, κύριε Μουρφετίδη, και πάνω σε αυτό θέλω να μου πείτε την άποψή σας σε σχέση πάντοτε, πέρα από το έργο που παράγει ο καθένας ο οποίος βρίσκεται σε μια διοικητική θέση, τη συνεργασία και με τους ιδιώτες. Γιατί βλέπουμε στην Δράμα, πέρα από τις δικές σας παρεμβάσεις, να υπάρχει και μια διάθεση ανθρώπων οι οποίοι έχουν καταγωγή, ρίζες, κλαδιά εδώ στη Δράμα, το λέω μεταφορικά για την δική σας. Και παρεμβαίνουν έτσι με ιδιαίτερη ζέση. Αυτό είναι κάτι που βοηθάει την εκάστοτε δημοτική αρχή στο να προχωρήσει κάποια πράγματα. Φυσικά, πάντα όταν υπάρχει εθελοντική βοήθεια και ενδιαφέρον, αυτό μας χαροποιεί όλους. Και όπως ξέρετε, είχαμε πολλές και έχουμε πολλές εθελοντικές μονάδες σε αρκετά δημοτικά διαμερίσματα. Και στη Δράμα, η δημοτική κοινότητα Δράμας και αυτή έχει κάνει κάποιες παρεμβάσεις. Και πιστεύω ότι θα μιλήσω για τη δικιά μου την υπηρεσία. Ναι. Για σας, φυσικά. Οι περισσότερες παρεμβάσεις που απαιτούν και η εθελοντική προσπάθεια είναι στους μήνες που θα φυτέψουμε τα λούδια μας, θα κάνουμε κάποιες άλλες παρεμβάσεις, είτε βαψίματα για αυτό. Εκεί πάντα έχουμε προτάσεις και ενδιαφέρον από πολλούς πολίτες. Γιατί κακά τα ψέματα, εκεί μπορεί να έρθει να μας βοηθήσει. Αυτές οι παρεμβάσεις, η διάθεση μάλλον, είναι με δικά σας δηλαδή υλικά και τέτοια? Βέβαια. Παρέχετε. Ναι. Βέβαια, τα υλικά όλα είναι δικά μας. Ναι. Υπάρχουν υλικά. Χέρια θέλουμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε τα οκτάμινα και πάντα χρειαζόμαστε τη βοήθεια των εθελοντών. Δηλαδή, τώρα ένα παρκάκι σε μία γειτονιά. Κάνετε και ένα δημόσιο κάλεσμα σε όλες εμάς τις κυρίες που ίσως θέλουμε να ασχοληθούμε ή και κυρίους φυσικά, οι οποίοι έχουν χρόνο και λόγω COVID. Θα αρχίσω να πιστεύω ότι αυτή η ερώτηση μπορεί να είναι και στημένη, γιατί τις τελευταίες τρεις μέρες δέχτηκα τηλεφωνήματα για δύο παρκάκια που θέλουν να τα αναλάβουν εθελοντικές ομάδες και να μας δώσετε το δεύτερο λέει, να τα προσέχουμε και εδώ από εμάς κανένα πρόβλημα. Ναι, αν και με εκθέσετε, γιατί είναι καλό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εγώ το είπα καλοπροαίρετα, κύριε. Εγώ καλοπροαίρετα το έκανα δημόσια, κύριε Μουρφετίδη, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να μπούμε σε αυτό το κομμάτι της προσφοράς στην κοινότητα και εμείς σε συνεργασία με τον Δήμο. Πάντοτε. Βέβαια. Άρα υπάρχει δυνατότητα. Υπάρχει δυνατότητα και μεγάλη. Απλά να έχουμε ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον. Λοιπόν, λάστιχα στα πάρκα θα ζητήσουμε από την υπηρεσία Πρασίνου, γλαστράκια να μας τα δώσουν και φυσικά, αγαπητοί φίλοι, νομίζω ότι υπάρχει στίβος για να παρέχουμε και εμείς και τις υπηρεσίες μας και να ομορφύνουμε τη γειτονιά μας. Κάποτε ασβεστώναμε τα πεζούλια, κύριε Μουρφετίδη. Πάει αυτό. Πάει αυτό. Αλλά μπορούμε να διατηρήσουμε τους χώρους μας, τους χώρους καθαρούς, περιποιημένους. Όπως λοιπόν, ξεκινάμε έτσι, οπότε μετά νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε λίγο καλύτερα. Και φυσικά με τον κύριο Μουρφετίδη, χωρίς να είναι αυτό στη φωτογραφία, να είμαστε εμείς οι εθελοντές δημότες στην ομορφιά και στον εξοραϊσμό των γειτονιών μας. Δεσμεύεστε. Γλαστράκι από τον Μουρφετίδη Μιχάλη, Αντιδήμαρχο Πρασίνου και Πολιτικής Προστασίας. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ελπίζω ο κόσμος να ενημερώθηκε. Πιστεύω να τα ξαναπούμε. Τα θέματα είναι εμείς πολλά. Εμείς θέλουμε να τα αναδεικνύουμε κάθε μέρα και όταν υπάρχουν προβλήματα και από τους φίλους τηλεθεατές και από εσάς. Να επιθυμίσω και πάλι στον κόσμο να προσέχει, να τηρεί τα μέτρα προστασίας, γιατί να τελειώνουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα με αυτό το πρόβλημα που λέγεται πανδημία. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Χριστάνη. Να είστε καλά, κύριε Μουρφετίδη. Φίλες και φίλοι, θα περάσουμε στο σύντομο καθιερωμένο μας διάλειμμα και θα επανέλθουμε.